κόκκινα φεγγάρια. In cult we trust. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα για άλλη μία φορά στο Πολυτεχνείο Κρήτης που βγάζει τους καλύτερους τεχνίτες, έτσι. Είναι Πολυτεχνείο, πολυτεχνικό, όχι βλακίες. Λοιπόν, και κάνουμε άλλο ένα βίντεο, άλλο ένα μηχανάκι και είναι μαζί μας ο Κώστας, ο οποίος Κώστας μας πρόσφερε για να κάνουμε βίντεο αυτό το CBR 250. Προφανώς το τι θα πω εγώ για το CBR 250 το έχετε ακούσει ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά όπως πάντα το σημαντικότερο είναι και τι λέει αυτός που το πλήρωσε. Εσύ το πλήρωσες, Κώστα? Εγώ το πλήρωσα, ναι. Δεν ήταν εύκολο, αλλά... Θέλω να μου πεις πώς το πούλησε, πώς το πλήρωσες, δηλαδή τα λεφτά τα δούλεψες? Είχα δουλέψει μερικά λεφτά, και κράταγα και αρκετά χρόνια μάζευα, οπότε αποφάσισα, ας πούμε, φέτος να το αγοράσω. Και για να πριν από ένα χρόνο, εντάξει, και σε έπιασε καημένη ο κορονοϊός και δεν έκανες χιλιόμετρα καθόλου? Δεν έκανα πολλά, είναι η αλήθεια, ναι. Να πας στο στρατό? Αναγκαστικά, δεν μπορώ να το γλιτώσω. Τι λες τώρα, όχι, είναι ωραίος ο στρατός, εμείς τον αγαπάμε το στρατό. Λοιπόν, κάνεις και ωραίους φίλους για όλη τη ζωή. Λοιπόν, προχωράω και σε ρωτάω, πες μου, γιατί αρχικά διάλεξες αυτό το μηχανάκι? Τι είχε, δηλαδή δεν πήρες εγώ ένα εντουράκι, ας πούμε, ή ένα άλλο δρομίσιο, ένα Ninja, ας πούμε? Η αλήθεια είναι ότι το βρήκα σχετικά τυχαία, γιατί το πουλούσε ένας φίλος μου. Και σου άρεσε οπτικά, δηλαδή? Μου άρεσε πάρα πολύ, το δοκίμασα, το έκανα test ride και μου άρεσε και το feeling που ένιωθα εκείνη την ώρα που το δίγαγα και η τιμή προφανώς και όλα τα υπόλοιπα που έχουμε ήδη αναφέρει και θα ξαναπούμε. Και τελικά ήταν μια απόφαση της στιγμής, ας πούμε, που απλά το πήρα και κατέληξα με αυτό. Μετά από αυτή την απόφαση της στιγμής, γιατί για να δώσεις την ηλικία σου λίγο πάνω από τα 2.000 δεν είναι και το πιο εύκολο. Μετά από αυτή την απόφαση της στιγμής, το έχεις μετανιώσει? Όχι, δεν το έχω μετανιώσει. Γιατί ξέρω κιόλας ότι θα έχει και καλή μεταπολιτική αξία. Οπότε υπέθεσα ότι αυτά τα λεφτά που έδωσα θα τα πάρω πίσω κάποια στιγμή. Ή εν τέλει ότι αξίζουν, ας πούμε. Οπότε όχι, δεν το μετάνιωσα. Είσαι ικανοποιημένος δηλαδή? Ναι, είμαι πολύ, πολύ ικανοποιημένος. Κανένα τσικάκι ακουμπάει εδώ πάνω? Ακουμπάει. Και τσικάκια και φίλοι κάθονται. Καλά, οι φίλοι τώρα δεν είναι. Σωστό. Επιβαρύνουν τα μορτισέρ μου. Όποιος χρειάζεται. Επιβαρύνουν τα μορτισέρ μου. Δηλαδή, ξέρεις τώρα. Τα πράγματα στην ηλικία σου πρέπει να είναι δεδομένα. Γιατί και το χταπόδι, άμα το χτυπάς, απλώνει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Θα σε αφήσω τώρα εδώ πέρα και θα μας πεις τρεις τομείς για το μηχανάκι σου. Θα μας πεις ένα τομέα, τον κινητήρα, κατά πόσο σε ικανοποιεί, αν είχες κάποιο πρόβλημα, τι έκανες, ας πούμε, τα service, δεν ξέρω τι έχεις κάνει. Μετά, δεύτερο τομέα, θα μας πεις τα φρένα, αν είσαι ικανοποιημένος με τον τρόπο που φρενάρει το μηχανάκι σου. Έτσι. Και ένα τρίτο τομέα, μην επηρεάσεις από αυτά που λέω εγώ, έτσι, τα δικά σου θέλουμε. Και ένα τρίτο τομέα, είναι κατά πόσο θεωρείς ότι είναι καλοβαμμένο, είναι καλοφτιαγμένο κλπ. Εάν ξεχάσεις κάτι, θα ακούσεις τη φωνή από πίσω, Hear Master Voice που έλεγε και οι δίσκοι που γράφανε, να σου λέω Κώστα, αυτό ξέχασες, αυτό. Ωραία. Εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, σε αφήνω τώρα να μας τα πεις. Έγινε. Λοιπόν, θα αρχίσω πρώτα με το κινητήρα. Γενικά είναι 250 κυβικά εκατοστά, είναι γραμμικότατος, δεν μου έχει βγάλει ποτέ κάποιο πρόβλημα ή να μου κάνει κάποια κόλπα, ας πούμε, οπότε είμαι απόλυτα ικανοποιημένος και ειδικά για το βάρος μου και για τη μηχανή είναι ικανοποιητικός. Θα συνεχίσω με τα φρένα. Και τα φρένα του είναι πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι εγώ θα το προτιμούσα με ABS. Στην αρχή αυτή ήταν η σκέψη μου, αλλά εν τέλει αφού δεν το βρήκα πήρα αυτό. Δεν έχω κάποιο παράπονο. Και με έχουν βγάλει ασπροπρόσωπο σε αρκετές περιπτώσεις, μπορώ να πω. Οπότε και για τα φρένα πάρα πολύ καλή γνώμη. Τώρα ποιότητα κατασκευής. Τα πλαστικά του, όπως βλέπετε, αν και λίγο ταλαιπωρημένα από κάποιες πτώσεις που είχε στο παρελθόν η μηχανή, είναι σε καλή κατάσταση, το χρώμα δεν έχει ξεβάψει, το ντεπόζιτο ακόμα γυαλίζει όπως ήταν από το εργοστάσιο, φαντάζομαι. Και όλα τα υπόλοιπα, όλα τα πλαστικά είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Αυτό που είχα συζητήσει με τον προηγούμενο ιδιοκτήτη είναι για την εξάτμιση, ο οποίος την είχε αλλάξει λόγω βάρους και λόγω ήχου ότι ήταν σχετικά αθόρυβη. Και γενικά θέλουμε να είμαστε λίγο έτσι φασαριός, να μας ακούνε στον δρόμο, όχι για τίποτα άλλο, αλλά για ασφάλεια.
Αλλά ναι, γενικά είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από όλους τους τομείς της μηχανής. Αυτά. Προτού σε αφήσω, θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Αυτό το μηχανάκι, τον ένα χρόνο που το έχεις, που δεν έχεις κάνει πολλά χιλιόμετρα, σου έχει κοστίσει κάτι, έκανες κάποιο σέρβις, έσπασε κάτι και το αντικατέστησες, συνέβη κάτι τέτοιο? Πέρα από τα βασικά σέρβις, δηλαδή τακάκια, λάδια κτλ. Πόσο κάνανε αυτά? Αλλαγή λαδιών, αν θυμάμαι καλά, 30 ευρώ σε συνεργείο πάντα. Ναι, ναι. Και τα τακάκια 10-15 ευρώ από ό,τι θυμάμαι. Το ζευγάράκι. Το ζευγάρι, ναι. Δεν ήταν κάτι πολύ ακριβό και είναι στάνταρ πράγματα που πρέπει να τα κοιτάς και να τα έχεις κάθε φορά σε άριστη κατάσταση. Πέρα από αυτά έχω αλλάξει τσιμούχες και έχει γίνει ένα σέρβις γενικά στις αναρτήσεις με λάδια κτλ. Το οποίο μου είχε κοστίσει, αν θυμάμαι καλά, 100-110 ευρώ κάπου εκεί. Αλλά άλλο πρόβλημα όχι, δεν μου έχει βγάλει. Και ουσιαστικά αυτό δεν ήταν και πρόβλημα γιατί δεν είχε αλλάχτεί ποτέ. Οπότε ή μία φορά στο παρελθόν, αν θυμάμαι καλά. Αλλά τέλος πάντων είναι και αυτά σέρβις που πρέπει να γίνουν. Κάτι στον κινητήρα ή κάτι που δεν δούλευε καλά δεν μου έχει προκύψει. Ναι. Λοιπόν, προλίγου μου είπες ότι το μηχανάκι, εν πάση περιπτώσει, κάθεται κόσμος πάνω. Εσύ όταν κάθεσαι πάνω, πώς αισθάνεσαι, σε βολεύει, θα άλλαζες κάτι, από τους καθρέφτες βλέπεις? Λοιπόν, εγώ όταν κάθομαι πάνω μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι όπως είπαμε μια entry level μοτοσικλέτα και νομίζω είναι ένα mini sport bike, ας πούμε. Γενικά η θέση οδήγησης είναι πολύ άνετη. Τα clip-ons είναι σχετικά ψηλά, οπότε με βολεύει αυτό. Για τον αέρα τώρα, επειδή έχει σχετικά μικρό fairing, άμα βγω στην εθνική ή θέλω να προφυλάσσουμε τον αέρα, πρέπει να σκύψω προφανώς, αλλιώς σε χτυπάει. Κατά τα άλλα όχι, και τα πόδια μου είναι σε καλή γωνία, δεν ζορίζομαι πολύ, μπορείς να κάνεις αρκετά χιλιόμετρα σε αυτό χωρίς να κουραστείς. Δηλαδή, ο ευτυχισμένος ιδιοκτήτης. Ναι, αλλά θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Επειδή το μηχανάκι είναι μικρό, εντάξει, είναι 250 κυβικά. Ναι. Όπως και να έχει, σου λέω, μου φαίνεται ότι είναι γύρω στα 23-24 άλογα στη ρόδα, παραπάνω δεν έχει με τίποτα. Δεν ξέρω τι γράφουν στο ίντερνετ. Αυτά τα άλογα έχει στη ρόδα. Λοιπόν, μήπως αλλάζει η συμπεριφορά του με δύο άτομα? Η αλήθεια είναι ανάλογα και το δεύτερο άτομο πόσο μεγαλόσωμο ή πόσο βαρύ είναι, αλλά μερικές φορές το έχω καταλάβει, είναι η αλήθεια, ότι χρειάζεται, ας πούμε, να δώσει λίγο περισσότερο γκάζ ή να κατεβάσει κάποια ταχύτητα για να πάει, που λέμε, το μηχανάκι. Αλλά δεν θα έλεγα ότι ζορίζεται, είναι αλήθεια, θα έλεγα ότι απλά το καταλαβαίνεις τη διαφορά. Δεν φτάνεις δηλαδή σε ακραία φαινόμενα να επιλέγεις μόνο μικρόσωμες γυναίκες? Όχι, όχι. Έχω επιλέξει και μεγαλύτερες, ναι. Όλοι μπαίνουν. Περνάμε δηλαδή μικρόσωμοι, μπαμπάτσικια, πιάνουμε και φακλάνα. Όλοι μπαίνουμε. Αντέχει όλα, έτσι. Αντέχει όλα. Κώστα, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την παραχώρηση της μοτοσικλέτας σου και ελπίζω να χάρηκες και εσύ το γύρισμα όπως εμείς. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.